πέρασμά της. Είναι η σημαία που κάτω από αυτήν έχησαν το αίμα τους οι υπερασπιστές των γυναικών της πατρίδας μας. Είναι αυτοί που κρατούσαν στα χέρια τους ήρωες του 40 και δημιούργησαν τη Νέα Ελλάδα. Θυμούνται οι παλιότεροι, καμπαρώνουν και διδάσκονται οι νεότεροι. Το ηρωικό πεζικό προηγείται ο διοικητής του τάγματος υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών πεζικού, ταγματάρχης πεζικού Αντώνης Τσιρουδάκης με το επιτελείο του. Ακολουθούν δύο λόγοι υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών των 3 δημιουργιών ο καθένας. Είναι η αυριανή δόκιμη έφεδρη αξιωματική του πεζικού. Πεζικό, το όπλο της δόξας και της θυσίας. Οι οποιασδήποτε εξελίξεις δεν μείωσαν και ούτε θα μειώσουν τον πρωταρχικό ρόλο του πεζού στρατιώτη στη μάχη, το αποτέλεσμα της οποίας εξακολουθεί να βασίζεται σε αυτόν. Περνούν οι υπερασπιστές των δικαίων και οι συνεχιστές των υψηλών εθνικών πολεμικών παραδόσεων. Περνούν οι συνεχιστές των